Μαζί μας έχουμε την Αγγελική Ελευθερίου από την startup εταιρεία Moptil. Πριν σου ζητήσω, Αγγελική, να μας πεις τι είδαμε, θέλω να σχολιάσουμε λίγο το γεγονός ότι έχουμε δει κάτι στο startup οικοσύστημα τα τελευταία χρόνια που είναι πάρα πολύ θαυμαστό κατά τη γνώμη μου. Πάρα πολλές γυναίκες είτε να επιχειρούν σαν startuppers, είτε να εργάζονται σε startup εταιρείες όπως είσαι εσύ. Να ξεκινήσουμε λίγο από αυτό. Καλησπέρα, Γιάννη, και από μένα. Καταρχάς, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση και συγχαρητήρια για αυτή την όμορφη πρωτοβουλία και συγχαρητήρια κιόλας για το πολύ εμπνευσμένο όνομα της εκπομπής, μπορώ να πω. Ελπίζω, είναι πολύ ελπιδοφόρο και ελπίζω να μπορέσει να εμπνεύσει και ακόμα περισσότερο κόσμο. Και να γεννήσουμε ακόμα περισσότερους ελληνικούς μονόκερους. Ακριβώς. Και γιατί όχι και από γυναίκες. Και πιο πολλές γυναίκες. Οι οποίες έχουν ήδη μια πάρα πολύ δυναμική παρουσία σε αυτό το όμορφο οικοσύστημα και νομίζω ότι όσο μπορούμε να επιτεύξουμε, να πλησιάσουμε σε αυτό που λέμε ισορροπία, θα μπορέσουμε έτσι να σχεδιάζουμε για καλύτερα προϊόντα, τα οποία θα απευθύνονται σε ευρύτερο κοινό και με πιο σίγουρη επιτυχία. Να πούμε λίγα πράγματα για τη Moptil, τι ακριβώς κάνει και τι είναι. Ακριβώς. Η Moptil είναι μια εταιρεία τεχνολογίας. Έχει ξεκινήσει, έχει παρουσία στον χώρο της τεχνολογίας και του πολιτισμού ήδη από το 2014. Έχουμε VR εφαρμογές για τον πολιτισμό, τις οποίες διαθέτουμε εδώ και 10 χρόνια τουλάχιστον, και τα τελευταία χρόνια έχουμε στρίψει λίγο του focus μας στην τεχνολογία, περνώντας την επόμενη μέρα της τεχνολογίας και αυτό που λέμε επαυξημένη πραγματικότητα και τεχνητή νοημοσύνη. Οπότε έχουμε δημιουργήσει μια πλατφόρμα για να φτιάχνουμε εφαρμογές γρήγορα για τον πολιτισμό, για μουσεία, για αρχαιολογικούς χώρους. Και στόχος μας είναι όσο περισσότεροι άνθρωποι γίνεται σε όλο τον κόσμο, το παγκόσμιο κοινό, να μπορέσουν να έχουν πρόσβαση σε αυτά τα πολύτιμα μνημεία και σε αυτό το πλούτο γνώσης που μπορεί να είναι διαθέσιμος και μέσω της τεχνολογίας. Εμένα οι φίλοι μου συνήθως μου λένε γκατζετάκια, αλλά πολλές φορές τις εφαρμογές αυτές λίγο τις φοβάμαι, θα μπορούσα να πω. Είναι εύκολη η χρήση όμως αυτής της εφαρμογής? Αυτό είναι και το μυστικό. Έχουμε δουλέψει πάρα πολύ καιρό ώστε να καταφέρουμε να έχουμε ένα εύκολο τρόπο χρήσης, το οποίο μπορώ να σου πω ότι ωραίες τεχνολογίες, αλλά το πιο δύσκολο ήταν ένα σχεδιασμός ενός interface, το οποίο θα είναι εύκολο και captivating για το χρήστη. Οπότε εκεί ήταν ένα μεγάλο challenge. Το feedback που παίρνετε από τους χρήστες, θετικό, αρνητικό? Το feedback που παίρνουμε είναι ενθουσιασμένοι, ειδικά τα μικρότερα κοινά που είναι έτσι πιο tech-savvy, δεν χρειάζονται καμία οδηγία. Αυτό που σου λέει δηλαδή ο φίλος σου ενδεχομένως για μικρότερα κοινά δεν ισχύει. Παρ' όλα αυτά είναι όλοι ενθουσιασμένοι με τη δυνατότητα να έχουν πρόσβαση σε όλα αυτά τα πράγματα τα οποία δεν ξέρανε και δεν μπορούσαν να φανταστούν πόσο ενδιαφέροντα θα μπορούσαν να γίνουν άμα τα βλέπανε με έναν τρόπο. Τη Moptil τη γνωρίσαμε πρώτη φορά μέσα από την συμμετοχή της στο πρόγραμμα του EGG, της Eurobank. Θες να μας πεις λίγο για αυτό το επιχειρηματικό ταξίδι, βγάζοντας έξω δηλαδή λίγο το κομμάτι των εφαρμογών και τα πιο τεχνικά, αν μπορούμε να τα πούμε? Καταρχάς, το EGG είναι ένα πλαίσιο, ένα ασφαλές πλαίσιο για μας, όπου έχουμε κάνει φοβερές επαφές, είχαμε πάρα πολλές ευκαιρίες, είχαμε πάρα πολλή υποστήριξη σε επίπεδο coaching, ώστε να μπορέσουμε να αναπτυχθούμε. Άρα σας βοήθησε δηλαδή? Πάρα πολύ, σε επίπεδο να το καταλάβουμε τελικά ποιο είναι αυτό το sweet spot της αγοράς, ποια είναι τα skills που χρειαζόμαστε, πώς πρέπει να χτιστεί η ομάδα, όλα πράγματα τα οποία οι startups μπορεί να έχουν μια ωραία ιδέα, αλλά στην υλοποίηση είναι λίγο πιο δύσκολα τα πράγματα. Όλο αυτό το fine-tuning και το pivoting και από πλευράς προβολής ειδικά ήταν πάρα πολύ σημαντικό. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που είμαστε μέλη. Εκτός των άλλων, νομίζω ότι εσείς συμμετέχετε και στο κλάστερ για τον τουρισμό, σωστά? Ακριβώς. Αυτό, επειδή ο τουρισμός όλοι ξέρουμε ότι είναι αυτό που λέμε η βαριά βιομηχανία της χώρας, να πούμε λίγα πράγματα για το κλάστερ. Ναι, βέβαια. Το κλάστερ είναι μια ομάδα εταιριών οι οποίες ασχολούνται με τεχνολογία και τον πολιτισμό και στόχος είναι να δώσουν αξία σε αυτό που λες και εσύ, βαριά βιομηχανία, ώστε να μπορέσει να είναι ένα προϊόν το οποίο θα έχει ένα added value και θα μπορέσει ο τουρίστας που έρχεται εδώ να πάρει κάτι περισσότερο, να ξοδέψει περισσότερα χρήματα και να το πάρει και πίσω στη χώρα του και να προβάλλει την Ελλάδα μας ως τα πέρατα του κόσμου, γιατί το αξίζουμε. Οκ. Και κάτι τελευταίο, ποια είναι τα σχέδιά σας για το μέλλον? Εμείς, δημοσιογράφοι, αυτό μας ενδιαφέρει, το μέλλον. Και αν υπάρχουν σχέδια και για καινούργιες αγορές, νέες δραστηριότητες κτλ. Βέβαια, εννοείται και σε ευχαριστώ που το λες, γιατί και για μας, και εμείς σε αυτό μας είδε το μέλλον, τεχνολογικά, τις επενδύσεις που πρέπει να κάνουμε εσωτερικά, ώστε να είμαστε έτοιμοι τεχνολογικά για το επόμενο βήμα, αλλά και για να αναπτυχθούμε σε νέες αγορές, ειδικά στο εξωτερικό. Δηλαδή, κοιτάμε και στην Ευρώπη, ειδικά στην Ισπανία, υπάρχει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον το οποίο βλέπουμε, αλλά πραγματικά sky's the limit. Sky's the limit. Sky's the limit. Και ο μονόκερος. Και ο μονόκερος, ναι. Αγγελική, σε ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ, Γιάννη μου.